Γνώριζες ότι μπορείς να μετακινήσεις ένα αυτοκίνητο μόνο με τον αέρα που υπάρχει στο στόμα σου? Είμαι η Μαριλίζα από το CIT και σήμερα δεν είμαι μόνη, αλλά έχω μαζί μου το Δημήτρη και την Αγγελική από το τιμόνι της γνώσης, από την κατοχή Μεσολογγίου. Καλώς ήρθατε! Καλά σας βρήκαμε! CIT Lab RoboFun, where experiments are done. Our ideas we love to share. CIT Lab everywhere. Να πω το εξής, σε αυτό το πείραμα που θα μας δείξουν σήμερα, χρειάζεται οπωσδήποτε η παρουσία κάποιου ενήλικα και η βοήθειά του. Όσο μεγάλη και να είσαι, μην προσπαθήσεις να το κάνεις μόνη σου, χρειάζεσαι βοήθεια. Χρειαζόμαστε ένα μπουκάλι Ναι. νερό, ένα ξυλάκι, 4 καπάκια, ένα καλαμάκι, ένα μπαλόνι και σελοτέιπ. Χρειάζεσαι και πιστόλι σιλικόνης. Ωραία. Το έχουμε βάλει το πιστόλι σιλικόνης στην πρίζα για να είναι ζεστό. Την τρόμπα γιατί τη χρειάζεσαι? Τη θέλεις? Ναι, θα φουσκώσουμε το ωραία. μπαλόνι μετά. Λοιπόν, κόβουμε το καλαμάκι. Ωραία. Κόβουμε στη μέση το καλαμάκι. Α, το υπολόγισες. Ναι. Α, δεν το κάνεις με το μάτι όπως να είναι. Είναι όλα μελετημένα. Οκ. Το υπολογίζουμε λίγο πιο μακριά από το καλαμάκι. Α, άρα θέλεις Για το να μπει το ξυλάκι καπάκι. να Ναι. είναι λίγο πιο μακρύ από το καλαμάκι που έκοψες. Οκ. Βλέπετε ότι ο Δημήτρης προσπαθεί αρκετά με το ψαλίδι να κόψει το ξυλάκι. Αυτό είναι από τις δυσκολίες που σας ανέφερα πριν. Για δείξε μας. Α, Θα ωραία. βγαίνει λίγο μεγαλύτερο. Να βγαίνει λίγο έξω Ναι, από ναι, το ναι. καλαμάκι. Οκ. Δείτε πώς υπολογίζει για να βγουν ακριβώς ίδια τα ξυλάκια του. Το βάζει το ένα δίπλα στο άλλο. Θέλει προσπάθεια. Να. Οπότε μέχρι να έρθει η σιλικόνη μπορούμε να ανοίξουμε την τρύπα εδώ. Να είναι κάπου πάνω από το καπάκι. Με μια τρύπα να χωράει το καλαμάκι. Μπορεί να βρείτε άλλο τρόπο για να ανοίξετε την τρύπα στο πλαστικό μπουκάλι. Προβληματιστείτε, σκεφτείτε, δοκιμάστε. Υπολογίζουμε στην ίδια ευθεία, αλλά πιο χαμηλά, να ανοίξουμε την κάτω την τρύπα. Ωραία, άνοιξε. Ωραία, άνοιξε. Άρα τώρα έχεις ανοίξει μία τρύπα. Ναι, μία Κάτσε να τη δω. πάνω Μία εδώ πάνω, ωραία. και άλλη Εδώ. πίσω. Και μία εδώ. Α, και περνάς το καλαμάκι Περνάμε μέσα. το καλαμάκι μέσα. Οκ. Ωραία, πάμε τώρα να κολλήσουμε το μπαλόνι Μμμ. στο πάνω μέρος. Αντί για σελοτέιπ θα μπορούσαμε να βάλουμε λαστιχάκι. Α, δεν ξέρω αν θα το κρατήσει, δεν το έχω δοκιμάσει. Οκ. Ίσως γίνεται όμως. Όταν, ναι. Ή κάποιο σπάγκο, ή κάτι να μείνει εκεί κολλημένο, σταθερό. Ωραία, τώρα πάμε να κολλήσουμε στο κάτω μέρος τους δύο άξονες. Όχι. Έχει, εντάξει. Όχι, είναι εντάξει. Ωραίο. Άρα κολλάς τα καλαμάκια. Ναι, Η σαν απόσταση άξονα. τυχαία. Δεν έχει συγκεκριμένη απόσταση. Όχι, όχι, λίγο δεν προς τα έχει πάνω, λίγο προς τα κάτω. Οκ. Υπολογίζουμε εμείς. Πάμε σε δυσκολίες. Τέλεια. Ανοίξουμε την τρύπα στο καπάκι. Πώς μπορούμε να ανοίξουμε την τρύπα στο καπάκι χωρίς να γίνει έγκλημα. Λοιπόν. Ωραία. Εάν κάποιος έχει καλάι, μπορεί να χρησιμοποιήσει καλάι. Θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε με τη μύτη της σιλικόνης που είναι καυτή. Θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε με κατσαβίδι. Ναι. Μεγάλη προσοχή όμως. Πρώτον, μην χτυπήσουμε και δεύτερον, μην γίνει τρύπα πολύ μεγαλύτερη από αυτή που χρειαζόμαστε. Εντάξει, μπορούμε να το διορθώσουμε και με τη σιλικόνη μετά. Α, υπάρχουν λύσεις. Και τώρα περνάς το ξυλάκι. Οκ, άρα έχεις βάλει το καλαμάκι, μέσα περνάς τον άξονα το ξυλάκι, Ναι, ναι. ταπώνεις με τις ρόδες υποτίθεται μετά. Ναι. Οκ. Καλό είναι εδώ να μην είναι πολύ σφιχτό μέσα για να μπορεί να περιστρέφεται. Α, ωραία, οκ. Πάμε και στο δεύτερο. Ωραία. Δεν είναι έτοιμο μου μοιάζει, όχι. Σχεδόν. Σχεδόν. Οκ.
Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τα λαμάτια από την τρύπα που είχαμε ανοίξει πάνω. Οκ. Πίσω τρύπα. Και είναι έτοιμο. Τι έτοιμο, πού πάει. Τώρα. Πώς θα φύγει? Πάμε να το λεπτά. φουσκώσουμε. Άρα θες τρόμπα. Αν δεν έχω τρόμπα, μπορώ με το στόμα. Λογικά γίνεται. Οκ. Α, τέλειο! Πάμε να το δοκιμάσουμε. Ναι, βάλει το πόδι να πάει προς την Αγγελική. Άλλο όμως δίπλα. Wow! Α, τέλειο! Τέλειο! Να φουσκώσω και από εδώ και να συγκρουστούν. Ναι. 1, 2, 3. Αυτό ήταν ένα πανεύκολο πείραμα πίεσης, αυτοκίνητο που με το που πάρει αέρα τρέχει μακριά, υπό την καθοδήγηση της Αγγελικής και του Δημήτρη από το τιμόνι της γνώσης.